Εδώ είναι το φυτόριό μας. Έλα. Και εδώ είναι τα γουρουνάκια μας. Έχουμε μια πρόχειρη κατασκευή, επειδή δεν είναι δικό μας το κτήμα, που έχουμε βάλει έναν άξονα, ρόδες και το πάμε πότε από εδώ, πότε από εκεί. Και αν φύγουμε ποτέ από αυτό το κτήμα θα το πάμε σε ένα άλλο κτήμα. Και εδώ τα γουρουνάκια μας είναι στο λάκκο με τη λάσπη τους και κάνουν το λασπόλουτρό τους. Χρειάζεται καμιά φορά και το λασπόλουτρο γιατί η λάσπη διώχνει τα παράσιτα, τους ψήλους, τα τσιμπούρια, ό,τι κολλήσει πάνω στο ζώο ξεκολλάει με τη λάσπη. Και επίσης τα δροσίζει. Είναι κάτι το οποίο αγαπάνε τα γουρούνια. Κοιμούνται συνέχεια. Όλη τη μέρα κοιμούνται. Το βράδυ δραστηριοποιούνται και τρώνε πολύ έντονα. Και εκεί είναι τα ελαφάκια μας. Τώρα θα πάμε να δούμε και τα ελαφάκια. Κάνουν παρέα με τα γουρούνια. Συνεργάζονται μια χαρά. Τρώνε μαζί, πίνουν μαζί. Έλα. Έλα. Είναι πιο φοβητσιάρια.